Προσοχή! Αυτό το βίντεο δεν έχει σκοπό να βλάψει ή να θίξει κανέναν. Δεν θα καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Είσαι άχρηστος. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι για αυτό που είσαι, γι' αυτό η Ελλάδα κατάντησε έτσι. Κάτι τέτοιοι σαν εσένα την κατέντησαν. Είσαι το έλεος της κοινωνίας. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι για αυτό που είσαι, γι' αυτό η Ελλάδα κατάντησε έτσι, κάτι τέτοιοι σαν εσένα την κατέντησαν. Είσαι άχρηστος. Ωραία, βράδυ στο να διαβάζω. Να σπάω για ύπνο καλύτερα. Μπας και το βγάλω καλύτερα εδώ πέρα τώρα. Μάλιστα. Θεματική παιδεία. Μάλιστα. Πολύ ωραίες ιδέες. Πρόσεξε λίγο τη χρήση των σημείων στίξης. Ωραία. Για να πάμε και στο Μανώλη. Τα γράμματα λίγο δυσανάγνωστα τα βλέπω. Μάλιστα. Μπερδεύει και το Β με το Δ ο Μανώλης. Μάλλον χρειάζεται γνωμάτευση από πιο ειδικό. Έτσι εξηγούνται όλα. Έτσι εξηγείται που και στο μάθημα δεν μπορεί να προσέξει. Και όλο κοιτάζει τι κάνουν οι συμμαθητές του. Μπορεί να έχει και δέπη. Ας τον βοηθήσουμε. Παρακαλώ. Καλώς το Μανώλη. Έλα Μανώλη, ήρθε λιγάκι. Γεια σας.
Γεια σου, καλώς το πρωί. Κάθισε, Μανώλη, κάθισε. Πώς είσαι, καλά? Όλα καλά. Ναι. Πώς φαίνεται στη γυμνάσια? Εντάξει. Είναι λίγο διαφορετικά από το δημοτικό, Ναι, ναι. Ωραία. Κοίταξε το να δεις, γιατί σε φώναξα, μην τρομάζεις. Εγώ διόρθωσα την έκθεσή σου. Ναι. Την πρώτη έκθεση που γράψαμε φέτος. Ναι. Και εντόπισα κάποια θεματάκια τα οποία ίσως να τα έχεις προσέξει και εσύ στα χρόνια που πέρασαν, ίσως να τα πρόσεξαν και τα δάσκαλοι σου και να σου είχαν πει κάτι στους γονείς σου, να πει ποτέ κάτι. Ναι, ότι τότε δεν έπαιρνα εύκολα τα γράμματα, λέγανε. Α, έτσι γενικά. Δεν έχει να κάνει όταν τα παίρνεις, δεν έχει να κάνει. Αυτά που παρατήρησα εγώ δεν έχουν να κάνουν με το μυαλό σου καθόλου, αν είσαι έξυπνος ή όχι. Και πάντα είχα αξιότους βαθμούς. Α, ναι. Δεν... Λοιπόν, θα υπήρχε τρόπος τελικά να κάνεις τη ζωή σου πιο εύκολη και να είσαι και εσύ πιο χαρούμενος και ικανοποιημένος και να είναι και οι βαθμοί σου πολύ καλύτεροι. Τα θεματάκια που εντόπισα εγώ, χωρίς να είμαι ειδικός, είναι ότι δυσκολεύεσαι στη γραφή πολύ. Είναι και λίγο θέμα εξάσκησης, αλλά αν είχες πάρει την απαιτούμενη προσοχή από την αρχή, θα το είχαμε διορθώσει. Μπερδεύτηκε κάποια γραμματάκια. Αυτά είναι πολλές φορές σημάδια από κάποιες δυσκολίες στη μάθηση, ειδικές. Γι' αυτό και υπάρχει το λεγόμενο κιαδασί. Είναι μια υπηρεσία που υπάρχουν άνθρωποι εξειδικευμένοι. Και εμείς το μόνο που κάνουμε οι καθηγητές είναι να τα εντοπίζουμε και αυτοί μετά τα κατατάσσουν σε κατηγορίες. Δηλαδή, μπορεί να έχεις μια δυσλεξία, αν την έχεις ακούσει αυτή τη λέξη, μια δυσαναγνωσία, μια δυσγραφία. Μπορεί να έχεις δέπτη, μια διάσπαση προσοχής. Και εγώ έχω παρατηρήσει ότι μερικές φορές ή πρόσεξα ότι καμιά φορά χάνεσαι στο μάθημα και μπορεί να χαζεύεις λίγο έξω ή να πρέπει να σου πω Μανώλη, είμαστε στη σελίδα 15 στο βιβλίο σου. Αυτά εσένα μπορεί να έχει συνηθίσει και να σου φαίνεται φυσιολογικά. Όλα είναι φυσιολογικά βέβαια, απλά υπάρχουν τρόποι να σε βοηθήσουν να τα ξεπεράσεις αυτά τα θεματάκια σου. Και μάλιστα αναλόγως στη διάγνωση θα σε διευκολύνει και στα μαθήματα και αργότερα ίσως όταν έρθει η ώρα για τις πανελλήνιες. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά που δίνουν πανελλήνιες προφορικά, το οποίο τους κάνει τη ζωή πιο εύκολη γιατί έχουν τον χρόνο τους να σκεφτούν. Γράφεις βέβαια όλα τα πράγματα που θες κάπου, αλλά μετά οι βαθμολογητές σου δεν θα βαθμολογήσουν το γραπτό σου για να μην επηρεαστούν από μια κακή εικόνα. Θα καθίσουν να σε ακούσουν να τους τα λες. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό? Καλό. Δεν είναι, νομίζεις, ναι, να σου δοθούν απαντήσεις στο τι έχω? Μπορεί κάποιες φορές να σκέφτηκες γιατί είμαι διαφορετικός. Ναι, γιατί μπορεί να με χαιρετήσει. Ναι. Οπότε εγώ θα μιλήσω με τους γονείς σου, θα τους δώσω το τηλέφωνο για να μιλήσουν και τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα κάνεις μια αίτηση εδώ, στο σχολείο που είσαι. Εγώ ως φιλόλογός σου και ο μαθηματικός σου θα γράψουμε κάποια πράγματα που έχουν παρατηρήσει, κάτι σαν έκθεση αξιολόγησης. Και εκεί θα σου κλείσω ένα ραντεβού και θα σου κάνουν ερωτήσεις γνώσεων. Μην αγχώνεσαι. Θα δουν απλά πώς γράφεις, πώς διαβάζεις. Έχουν τα δικά τους τεστ. Και μετά θα βγει η διάγνωση και θα ξέρεις ακριβώς ποια είναι τα θεματάκια και πώς μπορείς να τα λύσεις σε συνεργασία με εμάς. Εμείς είμαστε εδώ για να σε βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, Μανώλη. Τελειώσατε την έκθεση? Τώρα, σε λίγο.
Τι θα είναι άραγε αυτό το κέδαση? Τι θα μου κάνουν εκεί πέρα? Γιατί εσεμένα? Για ποιο λόγο εγώ? Εγώ που φταίω? Για ποιο λόγο εγώ? Για ποιο λόγο μου φέρετε έτσι αυτή η καθηγήτρια? Για ποιο λόγο? Εγώ που φταίω? Είσαι ο Νόλης? Ναι. Χάρηκα. Μπορείς να περάσεις. Γεια σας. Παρακαλώ, ακολούθησε. Ωραία. Λοιπόν, Μανώλη, καλώς ήρθες. Γεια σας. Λοιπόν, μαζί θα κάνουμε ένα τεστάκι. Θα ήθελα να εξετάσω τις ικανότητές σου. Ωραία. Είσαι σύμφωνος με αυτό? Ναι. Ωραία, ξεκινάμε. Θα ήθελα λοιπόν να δω πώς γράφεις τη γραφή σου και από εκεί θα κρίνουμε. Μπορείς να μου αντιγράψεις αυτό εδώ το κομμάτι. Ωραία. Ωραία, και τώρα εδώ, συνέχισε. Λοιπόν, Μανώλη. Διακρίνω μια δυσκολία στα γραμματά σου. Δεν μπορώ να τα καταλάβω. Νομίζω ότι υπάρχει ένα μικρό θέμα εδώ. Έχω την εντύπωση ότι αυτό θα σε ακολουθεί για πάντα. Είναι στο χέρι σου. Πώς θα το χειριστείς. Ευχαριστώ. Καλή τύχη. Ωραία, οπότε εγώ παίρνω αυτό. Και είσαι έτοιμος να φύγεις. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Έχουμε καλή τύχη μέσα στη ζωή σου. Γεια σας. Γεια σου. Τελειώσατε? Ναι. Έκανα τη σημείωση του, κυρία. Θα τα πούμε προφορικά. Προφορικά γιατί? Προφορικά λέει η γραμμάτευσή μου ότι πρέπει να γίνει. Η γραμμάτευσή σου. Ναι. Εντάξει, βρες μια ειδική εισαγωγή να τα κάνεις προφορικά. Εγώ που κολλάω. Α, έτσι λέει. Και πού μέσω του μάθημα θα κάνουμε προφορικά? Ή θέλεις να σου δώσω χρόνο από το διάρρημά μου? Έχετε δίκιο, να μην σου στρώνει το διάρρημα. Ναι. Είναι πολύ. Οπότε, Ό,τι γράψεις. Να μου το δώσεις και θα στο μορφολογήσω. άρα 0-1. Άρα 0-1. Τι μην είναι? Δεν είναι. Ενώ ουσιαστικά. Δεν ξέρω. Τι έγραψες? Τίποτα? Έγραψα. Μπορεί να τα καταλάβετε ή θα πάρω τις προηγούμενες φορές ένα. Μονάχα. Δεν σε βλέπω και πολύ καλά. Δεν νομίζω έτσι να πας και πολύ μπροστά. Καταλαβαίνω. Μανώλη, σε βλέπω πιο χαρούμενο. Ναι. Έχει περάσει ένας μήνας Ναι. από όταν μας ήρθε η έκθεσή σου. Να ξέρεις ότι εμείς στο σχολείο τα συζητήσαμε μεταξύ μας, οι συνάδελφοι που μπαίνουν στο τμήμα σου. Η έκθεση μας παρότρινε να σου ανεβάσουμε λίγο για την αυτοπεποίθηση. Ναι, νιώθω και εγώ πολύ καλύτερα γιατί ένιωσα παλιότερα ότι είμαι ότι
Για το τέλειο σκοπό, γιατί δεν υπάρχω καν και αυτό μου έδινε να καταλάβω πιο Αν νιώθεις αόρατος. Ναι. Ναι, καμιά φορά και εμείς μες στο φόρτο της εργασίας θεωρούμε ότι καμιά φορά ξέρεις, απλά δεν έχεις διαβάσει το μάθημα και είσαι λίγο πιο έτσι διστακτικός. Ενώ πολλές φορές πίσω από ένα παιδί που δεν συμμετέχει κρύβονται αυτά τα θέματα που λέγαμε. Χαίρομαι πολύ που το εντοπίσαμε και δουλέψαμε όλοι μαζί. Ναι. Νομίζω ότι όλοι οι συνάδελφοι δείξαν ευαισθησία πάνω σε αυτό. Η διαφοροποιημένη διδασκαλία θεωρώ ότι έκλεισε τόπο. Εγώ βλέπω τα γραπτά σου πολύ βελτιωμένα. Ναι, και εγώ πια μπορώ να γράψω μεγαλύτερες παραγράφους και πιο πολλά πράγματα από ό,τι σκεφτόμουν πιο πριν και μπορώ να γράψω πιο καλύτερες ιδέες. Άρα να εκφράζεσαι περισσότερο, που είναι πολύ σημαντικό στο σχολείο. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ αυτή την έκβαση. Έτσι θα συνεχίσουμε από εδώ και πέρα. Και αυτό το μήνυμα να περάσει σε όλους, ότι να μην διστάζετε να δείξετε τη διαφορετικότητα που νιώθετε, να μην κρύβεστε, να μην κλείνεστε στον εαυτό σας και εμείς είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε, και εμείς και οι γονείς σας. Και φυσικά οι ειδικοί. Δεν πρέπει να τους φοβόμαστε τους ειδικούς. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Να είμαστε καλά, Μανώλη, να συνεχίσουμε έτσι. Ναι. Και περιμένουμε εδώ και άλλα πράγματα από σένα, ακόμα περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Άραγε τελικά ήταν καλύτερα από πήγα στην συγκένταση και πήρα τη γνωμάτευση, ή να είχα μείνει καλύτερα αβοήθητος, όπως μου είπε η κυρία. Το ειδικό βραβείο για την προθυμία του και την όλη προσφορά στην ψηφιακή υποστήριξη εκπαιδευτικών και μαθητών του σχολείου και τα 3 χρόνια που ήταν μαθητής μας. Είναι μαθητής του ΕΠΑΛ, πρώτης λυκείου φέτος. Τον ευχαριστούμε θερμά. Ήταν μεγάλο το στήριγμα το ψηφιακό και το υποστηρικτικό που είχαμε. Ήταν ένας μαθητής υπόδειγμα για το χρόνο που αφιέρωνε χρόνο από τον προσωπικό του, δηλαδή από τα διαλύματά του, από τη δική του, τέλος πάντων, από το δικό του προσωπικό χρόνο για να βοηθήσει τους πάντες, μαθητές και εκπαιδευτικούς. Μπράβο, καλή πρόοδο. Τελικά, όλοι μπορούμε να καταφέρουμε κάτι αν προσπαθήσουμε και αν το θέλουμε πραγματικά. Θέλω να αφήσω μία απορία για το τέλος. Τελικά, αυτό που έχει ο Μανώλης, τι είναι? Είναι πρόβλημα ή ιδιαιτερότητα?